Σας ακούω τόση ώρα που μιλάτε και τελικά όλα είναι καλά. Δεν φταίει κανένας παρά μόνο η κακιά μας η ώρα. Και πάλι, αντί να έρθετε να πείτε την αλήθεια στους αιρέους δημότες, δεν βλέπω να αναλαμβάνει κάποιος κάποια ευθύνη για το τι έγινε. Και θα σας πω το εξής. Είμαστε όλοι σοκαρισμένοι με αυτό που έχει συμβεί εδώ και λίγες εβδομάδες, μετά τις εκλογές, ακριβώς μετά τις εκλογές. Ξέρουμε όλοι, έχουμε παρακολουθήσει κατά την προεκλογική εκστρατεία τις βιέστες που γίνανε στο γήπεδο, ότι άρχισε στις 24 του μηνός με πανηγυρικές δηλώσεις από μέρους σας, από την χώρα του κ. Χρυσαφίδη, για ότι λιδωρηθήκατε, ότι το γήπεδο είναι κλειστό. Και η πραγματικότητα είναι η εξής. Η ΠΑΕ Πανσεραϊκός αυτή τη στιγμή έχει μπει σε μια περιδίνηση και αντιμετωπίζει το ενδεχόμενο οικονομικής καταστροφής. Νομίζω το ξέρετε καλύτερα από μένα. Εσείς μιλάτε μαζί τους, γιατί είστε ακόμη η δημοτική αρχή. Το φιλότιμο το δικό μας, όλων των ΣΕΡΕΟΝ, επλήγει γιατί γίναμε αρνητική διαφήμιση σε όλη την Ελλάδα. Για όλα αυτά, έχετε βαριές ευθύνες και πρέπει να απαντήσετε. Και να σας πω το εξής. Ακούω τόση ώρα τον κύριο Μητροπάτη να περιγράφει με τόση νυφαλιότητα ότι τα πράγματα τελικά δεν είναι τόσο χάλια όσο μας είπανε. Και εδώ υπάρχουν έγγραφα, τα οποία φέρουν τις υπογραφές, κοινοποιήθηκαν στον Δήμαρχο, κοινοποιήθηκαν στον ΟΠΑΠΑ, τα οποία αναφέρουν για στατική ανεπάρκεια και συνακόλουθα επικινδυνότητα τόσο για τους χρήστες του δημοτικού κηπέδου, όσο και για τις γειτονικές υποδομές. Δηλαδή, υπάρχουν αυτά τα έγγραφα από τις 25 Αυγούστου, και μάλιστα μιλάτε για μια μελέτη την οποία την παραλάβαμε, ήρθε 11 η ώρα το βράδυ σε ένα δημοτικό συμβούλιο εκτός ημερησίας διάταξης, χωρίς να έχει έρθει mail να ενημερωθούμε για κάτι, ως ενδιάμεσα στάδια μιας μελέτης. Έτσι. Έχει δοθεί η άδεια, 24 του μηνός έχουν μπει τόσοι άνθρωποι στο δημοτικό γήπεδο για να γίνει ο αγώνας με την αμία, αν θυμάμαι καλά. Έγιναν φιέστες, έγιναν βίντεο, έγινε προεκλογική, ας το πω, πάρτι σχετικά με το Πανσεραϊκό και τελικά, όλα καλά και δεν υπάρχει καμία ευθύνη. Υπάρχουν κάποια ερωτήματα, πάρα πολύ σημαντικά, που πρέπει να απαντηθούν εκεί την Δημαρχία. Υπάρχουν αυτά τα έγγραφα, που σημαίνει ότι στις 25 και στις 30 Αυγούστου και εσείς και ο κ. Μητροπάτης και ο ΠΑΚΠΑ και η ΙΝΟ γνώριζαν για τη μελέτη αυτή. Γνώριζαν για τις αναφορές στην επικινδυνότητα, στην στατική ανεπάρκεια. Δεν καταλαβαίνω, προφανώς δεν είμαι μηχανικός, αλλά όταν διαβάζω για επικινδυνότητα και στατική ανεπάρκεια, προφανώς καταλαβαίνω ότι δεν μπορούμε να βάλουμε σε αυτό το γήπεδο τόσο κόσμο όσο μπήκε στις 24 του μηνός. Λοιπόν, ανοίγει στις 24 λοιπόν. Ποιες ήταν οι ενέργειές σας μέχρι τότε? Το Πανσεραϊκό τον ενημερώσατε για τα προβλήματα που υπήρχαν? Ο Πανσεραϊκός είχε διαβάσει αυτή τη μελέτη? Η Super League ήταν ενήμερη για αυτή τη μελέτη και για τα συμπεράσματα αυτής της μελέτης? Συμμετείχε η Super League στις συνεδριάσεις της Επιτροπής? Επίσης, εσείς ήσασταν και είστε το υπεύθυνο πολιτικό πρόσωπο. Άλλο η διοίκηση και άλλο οι υπηρεσίες. Το υπεύθυνο πολιτικό πρόσωπο είστε εσείς, κύριε Δημαρχέ. Εσείς, ως υπεύθυνο πολιτικό πρόσωπο, κάνατε δηλαδή σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Βάλατε τη μελέτη στο συντάξι σας. Βάλατε αυτά τα έγγραφα στο συντάξι σας. Τι προτείνεστε να κάνετε σε αυτό το κρίσιμο μήνυμα? Γιατί καταλαβαίνουμε όλοι, έχω μιλήσει με τον Πανσεραϊκό, ότι επίκειται η οικονομική καταστροφή, όχι αρχές του χρόνου, στις επόμενες δύο εβδομάδες. Δημιουργεί αυτά που κάνατε, και ακόμη κάνετε, δημιουργούν κάποια αναπόφευκτα αποτελέσματα, τα οποία εμείς ως επόμενη δημοτική αρχή θα τα βρούμε μπροστά μας. Και σας ακούω να λέτε με τόση ευκολία ότι δεν υπάρχει ουσιαστικά καμία ευθύνη κανενός. Είναι αδιανόητο. Με συγχωρείτε, οφείλετε απαντήσεις. Έχει δημιουργηθεί μια τελεσμένη κατάσταση και οφείλετε να απαντήσετε και σε εμάς και στο Σεραϊκό λαό και στους, φυλάκους και στην ΠΑΕ Πανσεραϊκός και στους γονείς του σχολείου που είναι δίπλα για το τι πραγματικά συνέβηκε, γιατί αποκρύφθηκε αυτή η μελέτη, γιατί μπήκε στα συντάρια ενώ αναφερόταν ρητά σε επικινδυνότητα και στα στατική ανεπάρκεια και όλα αυτά. Μπήκαν τόσοι άνθρωποι στο γήπεδο και τώρα ξαφνικά προσπαθούν να ξανανοίξουν το γήπεδο βάζοντας πολύ λιγότερους ανθρώπους. Στις 24 του μηνός όμως το γήπεδο άνοιξε με σχεδόν πλήρες φιλοχνιών και το ξέρετε πάρα πολύ καλά.